Σας παιδιά, μου πίσελ εδώ, μου πίσελ. Και ήθελα να σας πω ότι θα σχολιάσω ακόμα ένα YouTuber. Θα είναι ο K-Sane κομμάτι, κάτι έτσι, και θα το σχολιάσουμε. Θα το δείτε. Θα ανεβάσω το Mobizel, γιατί είμαι ο Mobizel, και θα το σχολιάσουμε μαζί, εμείς, και θα το δούμε. Λοιπόν, και ήθελα να σας το πω, για αν ρωτάτε τι να κάνω στο τούτο. Ναι, λοιπόν, αυτός ο YouTuber σχολίασε μια 9χρονη που έκαμε ένα βίντεο πώς να πηγαίνουμε με make-up στο σχολείο, με lipstick και έτσι βλακίες. Και σχολίασε τι. Και λαλούσε ο φλάκας. Λοιπόν, λαλούσε. Να σας το δείξω που να κατεβάσω το Mobizel προγραμματικά. Και να σας το δείξω. Λαλούσε. Τούτη σχολιάζει και κράζεται με λίγα λόγια. Και είναι δικό μου παίρνω. Και είδαμε στην ίδια τάξη. Και εκείνος είναι 9χρονος. Και περίπεζε τη συμμαθήτρια του. Και θα σχολιάσουμε στο κανάλι μου. Θα κατεβάσω το Mobizel και θα τον σχολιάσουμε. Θα παίξω και FIFA 17 January. Θα παίξω και Kick-Off. Θα παίξω και GTA 5. Okay. Βλάκας. Okay. Δαμορφός μου. Και τώρα θα φεύγουμε με λίγα λόγια. Bye guys.